Γεια σας! Για σήμερα σας έχω ένα πολύ ιδιαίτερο build. Αυτό το build θα είναι για τη βαφτισιμιά μου. Της υποσχέθηκα ένα build με θέμα το Genshin Impact. Οπότε διάλεξα αυτό το κουτί. Το Cooler Master TD300 Mesh. Διάλεξα το άσπρο έτσι ώστε να μπορώ να το βάψω στα χρώματα του Genshin Impact. Η αλήθεια είναι, τώρα που ήρθα από κοντά και είδα πόσο όμορφο είναι αυτό το κουτί, σκέφτομαι αν θέλω να το χαλάσω για να το βάψω. Παρ' όλα αυτά τα υλικά τα πήρα. Είχα σκοπό να κάνω αυτή τη μεριά να μοιάζει σαν ένα landscape, σαν ένα τοπίο του Genshin Impact. Αυτό απαιτεί βέβαια μια καλλιτεχνική φλέβα την οποία δεν διαθέτω και δεν ήξερα κατά πόσο θα τα καταφέρω. Έχω πάρει πράσινα σπρέι και μαρκαδοράκια ανεξίτηλα για το πράσινο του τοπίου. Έχω πάρει μοβ για να βάλω μοβ στοιχεία στον ουρανό. Καφέ. Έχω μαρκαδόρους ανεξίτηλους διαφόρων χρωμάτων ακόμα. Όλα στόχο έχουν αυτό. Να βάψω το κουτί. Αλλά είναι πολύ όμορφο. Οπότε θα πάω στο plan B. Το plan B είναι, το αφήνω όπως είναι, με όμορφα φωτάκια από μέσα. Θα τα δούμε μετά. Και θα βάλω αυτοκόλλητα από το Genshin Impact. 2 που αγόρασα καλής ποιότητας και μερικά που τύπωσα λίγο χειρότερης ποιότητας. Ίσως. Αυτό όμως είναι το θέμα του design. Επειδή το κουτί είναι πολύ ενδιαφέρον, ας το ρίξουμε μια ματιά. Σας είπα ήδη ότι είναι πολύ όμορφο. Το mesh μπροστά κάνει αυτά τα βαθουλώματα και με το φως επάνω μοιάζει πολύ όμορφο. Τα βαθουλώματα αυτά συνεχίζουν και στο πλαϊνό το μπροστά το πλαστικό. Το μπροστά το πλαστικό το τραβάμε για να βγει. Καταρχάς από πάνω έχει μαγνητικό αποσπόμενο φίλτρο και 2 θέσεις για 140 ανεμιστήρες. Το μπροστά βγαίνει. Δεν ξέρω αν φαίνεται τα χρώματα πως παίζουνε. Είναι πολύ όμορφο. Το αφήσω στην άκρη. Δεν είχε καλώδιο, οπότε το βγάζετε εύκολα το πλαστικό, χωρίς να αγχώνεστε μην κόψετε κανένα καλώδιο από το front panel. Το front panel είναι εδώ πέρα πάνω και τα καλώδια του είναι ήδη κρυμμένα. Έρχεται με 2 RGB ανεμιστήρες άσπρους 120άριδες. Παίρνει μέχρι 3 120άριδες και νομίζω πρέπει να παίρνει και 3 140 ή 2 140. Να δούμε. Έχω εδώ ένα 140. Όχι, 2 140 παίρνει ή 3 120. Αυτά όλα τα λέει και στις οδηγίες, όπως καταλαβαίνετε, αλλά ποιος διαβάζει οδηγίες? Κάπου εδώ μέσα είναι και αυτές θα τις δούμε. Οπότε 2 RGB ανεμιστήρες, μπροστά έχει 2 USB 3, μπροστά έχει το power, μικρόφωνο, ακουστικά, reset και 2 USB 3. Το τζάμι βγαίνει πολύ εύκολα με 2 thumb screws, οι οποίες κιόλας δεν φεύγουνε, μένουν πάνω στο τζάμι. Πολύ σημαντικό αυτό για να μην τις σκάσετε. Πριν πάμε στο εσωτερικό, το back panel βγαίνει και αυτό με 2 thumb screws, οι οποίες είναι πολύ βιδωμένες από το εργοστάσιο και αυτές δεν βγαίνουνε, μένουν πάνω στο back panel. Να το και το back panel. Είναι και το back panel βαμμένο άσπρο, όπως και όλο το εσωτερικό του κουτιού. Κάθε του λεπτομέρεια είναι βαμμένη άσπρη. Είπαμε ότι έχει αποσπόμενο μαγνητικό. Τώρα, το πολύ ενδιαφέρον και πολύ βολικό για να φτιάξουμε υπολογιστή μέσα σε αυτό
είναι ότι το πάνω μέρος του κουτιού με 2 βίδες ξεβιδώνεται και βγαίνει. Ας το δοκιμάσουμε. Δύο βίδουλες. Και πολύ εύκολα μπορούμε να βάλουμε τους ανεμιστήρες μας, τα ψυγεία μας εδώ, ό,τι θέλουμε. Θα και αυτό στην άκρη. Και μένει το κουτί μας λοιπόν. Από εδώ βλέπετε τα καλώδια του front panel που πάνε πίσω. Έρχονται εδώ πέρα πίσω όλα μαζεμένα ωραία και καλά. Μαζί με ένα fan και RGB controller της Cooler Master που έχει θέση για ακόμα 1-2 ανεμιστήρες. Ναι, για ακόμα 2 ανεμιστήρες. Αυτούς που είναι να πάνε από την πάνω μεριά ή πίσω ή θα δούμε τι θα βάλουμε. Τι περιέχει μαζί? Όλες τις συνδέσεις που χρειάζονται για το motherboard και ένα σακουλάκι με διάφορα καλούδια, δεματικά άφθονα, βίδες άφθονες και τα πλαστικά ή πλαστικοί adapters για τους 2 σκληρούς δίσκους. Πού μπαίνουν οι σκληροί δίσκοι? Μπαίνουν εδώ μέσα, έχει θέση για 2. Αυτό το cage για δίσκους μπορεί να βγει εντελώς άμα θέλουμε, αν θυμάμαι καλά. Έχει μια thumb screw εδώ πέρα και μπορεί να βγει όλο ή να μετακινηθεί πιο αριστερά ή πιο δεξιά. Όσο πιο εδώ το φέρουμε, έχουμε πιο πολύ χώρο για το τροφοδοτικό που μπαίνει εδώ και για το cable management, το καλωδίο του τροφοδοτικού. Αν το φέρουμε πολύ εδώ, μπορεί να έχουμε θέμα με το ψυγείο ή κάποιο ανεμιστήρα, αν θα βάλουμε από τη μέσα μεριά. Εμείς δεν θα βάλουμε, οπότε αυτό θα πάει τέρμα όσο πάει έρχεται προς τα εδώ. Ας το κάνω τώρα. Βγαίνει εντελώς αν θέλουμε. Αλλιώς το βάζω ακόμα πιο πέρα, όπως είπαμε. Κουμπώνουμε πίσω και μετά βιδώνουμε. Και τέλος. Πάμε να δούμε τη μέσα μεριά λοιπόν. Έτσι πως είναι πολύ εύκολο να φτιάξουμε μέσα στο κουτί. Εδώ θα μπει το motherboard. Έχει 4 PCI καλύματα, αλλά μόνο τα 2 είναι αποσπόμενα με βίδες. Τα άλλα πρέπει να τα σπάσουμε. Αυτό είναι λεπτομέρεια που θα μπορούσαν να την έχουν προσέξει καλύτερα. Έχει rubber grommets για τα καλώδια. Καλά ποιοτικά. Ένα ωραίο σημείο που το κάνει λίγο πιο όμορφο. Οι βάσεις είναι βαμμένες μαύρες. Δεν είναι αυτό το χρυσαφί το κλασικό. Η βάση για το motherboard. Και δίνουν άλλο, όχι ότι θα φαίνονται ποτέ, αλλά δίνουν ένα άλλο αέρα στην ποιότητα που βλέπεις. Ό,τι και να πιάσω εδώ φυσικά δεν κόβει. Θα μου πείτε γιατί το λέω αυτό. Τα πρώτα κουτιά που έφτιαχνα υπολογιστή ήταν σκοτώστρες. Δεν υπήρχε περίπτωση να γλιτώσουμε ένα build χωρίς να έχουμε κοπεί κάπου. Τώρα το προσέχουν περισσότερο, είναι αλήθεια. Αλλά πάντα όταν το βλέπω μου κάνει έτσι κάτι. Αφήνουμε το κουτί στην άκρη. Να δούμε τι άλλο θα έχει μέσα αυτό το build. Εντάξει με το κουτί, εντάξει με το design που θα μοιάζει για Genshin Impact. Τι άλλο θα έχει? Έχει τους 2 ανεμιστήρες. Σας έδειξα ήδη έναν ακόμα Corsair RGB. Αλλά εδώ έκανα ένα λάθος. Δεν κοίταξα καλά τα specs του κουτιού πριν το παραγγείλω. Είναι 140. Είχα σκοπό να τον βάλω πίσω, στο πίσω μέρος του κουτιού. Αλλά δεν χωράει 140 στο πίσω μέρος του κουτιού. Χωράει 120. Οπότε θα δω αν έχω κάποιον 120 μαύρο αναγκαστικά και πώς φαίνεται. Αν δεν μ' αρέσει θα τον βάλω σαν να φέρνει αέρα από πάνω προς τον επεξεργαστή. Από την πάνω μεριά του κουτιού. Αυτό θα είναι το motherboard που θα υπάρχει μέσα. Είναι το ASRock το B550M Steel Legend. M σημαίνει Micro ATX γιατί το κουτί παίρνει μέχρι Micro ATX motherboard. Δεν παίρνει μεγαλύτερο. Μπορεί να πάρει ITX, τα πολύ μικρά δηλαδή. Micro ATX αλλά δεν παίρνει ATX motherboard. Μέσα εδώ έχω και έναν επεξεργαστή ήδη. Είναι ο Ryzen 3 600X. Δεν είναι η καινούργια γενιά. Ούτε η περασμένη 5000, είναι η προπερασμένη. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ καλός επεξεργαστής και υπεραρκετός για οποιοδήποτε παιχνίδι. Μέσα το motherboard έχει τα καλώδια του motherboard φυσικά και ό,τι χρειαστεί και όλα τα παρελκόμενα, CD, βιβλιαράκια,
και να σας δείξω το motherboard γιατί διάλεξα αυτό. Ήθελα να έχω άσπρο motherboard για να ταιριάζει με το build, αλλά τα άσπρα motherboard κοστίζουν όσο τα μαλλιά της κεφαλής μου. Ψέματα, εγώ δεν έχω πολλά μαλλιά, όσο τα μαλλιά της κεφαλής ενός μέσου ανθρώπου. Δηλαδή πολύ. Οπότε προτίμησα κάτι που να έχει ασημή και άσπρα στοιχεία, όπως αυτό εδώ, για να ταιριάξει καλύτερα στο build. Για δίσκο θα έχει έναν 500 NVMe, ένα 500 SSD και έναν 1,5 TB 3,5 δίσκο για αποθήκη. Και πάμε στο επόμενο. Στα επόμενα για την ακρίβεια. Μνήμες. Θα έχει τις Vengeance Pro της Corsair που είναι RGB, φωτάκια. Ψύκτρα για τον επεξεργαστή θα έχει αυτήν. Δεν έχει φωτάκια, αλλά έχει τον κόκκινο ανεμιστήρα αυτόν που πιστεύω θα δείχνει όμορφα μέσα στο build. Επίσης σκέφτομαι την πάνω του πλευρά αυτή να τη βάψω άσπρη και να κολλήσω κάποια από τα αυτοκόλλητα που έχω εκεί πέρα τυπώσει. Θα δω. Τροφοδοτικό. Έχω εδώ ένα Be Quiet 400W 80 Plus Bronze που είναι η μία πιθανή επιλογή να βάλω, και έχω επίσης και ένα Be Quiet 450W 80 Plus Gold. Είναι καλύτερο, είναι μέσα σε έναν άλλον υπολογιστή, τώρα δεν το έχω βγάλει. Το πιο πιθανό να βάλω εκείνον, έτσι ώστε να σηκώνει καλύτερη κάρτα γραφικών στο μέλλον. Και λέω στο μέλλον, γιατί η κάρτα γραφικών που θα έχει τώρα δεν είναι πολύ καλή. Οι τιμές της κάρτας γραφικών είναι στο Θεό ακόμα, οπότε θα της δώσω μία που έχω εγώ εδώ ήδη στο υπόγειο. Αυτή που χρησιμοποιώ για τα streaming, και θα χρησιμοποιώ μια άλλη χειρότερη για τα streaming, την 5500 XT της AMD, που είναι μια τίμια κάρτα γραφικών στα επίπεδα της, αν θυμάμαι καλά, 1050 με 1070, που σημαίνει το Genshin Impact και αντίστοιχα παιχνίδια θα τα παίζει χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Και ακόμα και καλύτερα παιχνίδια σε 1080p και σε χαμηλή ανάλυση θα τα παίζει και αυτά χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Από περιφερειακά έχουμε το Cooler Master μαύρο αλλά με λίγα μοβ στοιχεία, δεν βρήκα άσπρο, το MM730 σε πολύ καλή τιμή στον Κοτσόβολο, αν θυμάμαι καλά. Πληκτρολόγιο, μπορεί να το ξέρετε, είναι, το έχουμε κάνει ένα unboxing με τον Νίκο αυτό, με τον Optonicon κάποια στιγμή, είναι το Aula που το έχω τώρα εδώ στον υπολογιστή. Θα χρησιμοποιώ ένα άλλο και θα το καθαρίσω λίγο αυτό και θα δώσω αυτό να είναι μηχανικό, να είναι λίγο πιο καλό για gaming. Και φυσικά έχουμε και την οθόνη. Μία AOC 24 η M2470SW, είναι LED, πολύ καλές κριτικές και έχει και ενσωματωμένα ηχεία. Οπότε θα μπορεί να χρησιμοποιεί τον υπολογιστή της και ηχεία χωρίς να πιάνει περισσότερο χώρο στο γραφείο της. Μου φάνηκε καλή επιλογή, ήταν κάτω από 100 ευρώ, γύρω στα 90 ευρώ στο u.gr. Νομίζω δεν ξέχασα τίποτα. Αυτά είναι όλα τα υλικά που θα χρησιμοποιηθούν στον υπολογιστή. Το build αυτό θα πάρει λίγο παραπάνω καιρό, γιατί πρέπει να αποφασίσω πώς θα το βάψω ή όχι. Θα είναι σε δύο μέρη το βίντεο. Τώρα βλέπετε το πρώτο μέρος και μόλις βγει το δεύτερο θα σας το βάλω link εκεί απάνω και στην περιγραφή φυσικά. Αυτός ο υπολογιστής είπαμε θα είναι κυρίως για παιχνίδια, αλλά φυσικά οποιαδήποτε δουλειά γραφείου θα την εκτελεί χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Και μια και μιλάμε για παιχνίδια και το build έχει και σχέση με παιχνίδι, αφού το θέμα του είναι το Genshin Impact. Αν ενδιαφέρεστε για φτηνά παιχνίδια, η λύση είναι μία. Μην πιαστείτε κορόιδα και αγοράστε με τις τιμές του Steam ή άλλων ακριβών site. Πάτε στο Eneba και εκεί θα βρείτε τις καλύτερες τιμές για παιχνίδια. Και όχι μόνο, υπάρχουν gift cards για Netflix, για Spotify αν θυμάμαι καλά, και ξέρετε, όχι μόνο Netflix για αυτούς που
ζουν στην Ελλάδα, αλλά έχει και gift cards για Netflix Τουρκίας για παράδειγμα, για όποιον ενδιαφέρεται. Σε άλλο βίντεο αυτό. Οπότε περιμένετε το επόμενο βίντεο. Αν σας άρεσε αυτό το preview του build που θα γίνει, πατήστε like, μην ξεχάσετε να γραφτείτε για να ειδοποιηθείτε για το επόμενο βίντεο, θα είναι πολύ πιο ενδιαφέρον από αυτό σίγουρα. Και από μένα για την ώρα, γεια σας!